Περίμενε. Εδώ τζίμπησε κάτι καλό εδώ στο φίλο του Δημήτρη. Σύρε. Φέρ το γάτο, άνοιξε το γάτο, Γιώργο. Περίμενε. Πιο από όλους. Κάτι είναι από κάτω. Περίμενε. Θα το φτάσεις. Σύρε. Περίμενε, πού είσαι? Δεν σε βγάζω από εκεί πέρα. Τρύπαξα. Ξέρει γιατί δεν του έπαιξε 99. Πού έπαιξα ρε μαλάκα, Περίμενε, από εκεί πήγαινε. είναι πολύ βαρύ ρε Γιώργο. Κάτι μεγάλο είναι. Ναι ρε μαλάκα, ναι σου λέω, πολύ μεγάλο. Κάτι είναι και η μαγκός εδώ. Τι να κάνουμε έτσι με την πετονιά? Είσαι τρελός. Τι να κάνει? Θα τα αφήσει έτσι? Μη θα κόψει μαλάκα, μην κάνει μαλακίες. Μόνο να πάει να σύρεις από εκεί. Να το έφυγε. Έλα. Μαγιάτικο. Ναι. Ωραία φίλε. Φέρ' το εδώ. Ένα μαγιάτικο εδώ, ωραία του Δημήτρη. Να το. Περίμενε. Να το. Πολύ ωραίο ψάρι, μπράβο Δημήτρη. Έχουμε και πλάνο λουμπίνα. Κοίτα εδώ, κοίτα. Εδώ.